και αυτό κάνουμε. Το έχουμε βάλει, το βάλαμε ήδη στην Οικονομική Επιτροπή και η Οικονομική Επιτροπή πήρε απόφαση και το εξοδότησε την νομική σύμβουλο του δικηγόρου του Δήμου να κάνει κάθε νόμιμη ενέργεια για να υποστηρίξει το Δήμο μας, για να υποστηρίξει την αλήθεια και να αποκατασταθεί η τάξη σε αυτό το θέμα της υδροδότησης του Δήμου μας. Θα αναφερθώ επίσης σε αυτό που λένε διαφορά των ποσοτήτων ανάμεσα στα υδρόμετρα του Δήμου Έγινας και στα υδρόμετρα της ΕΙΔΑ. Και θα αναφερθώ με αφορμή στην απόφαση που πήρε η Οικονομική Επιτροπή να αναθέσει την νομική διερεύνηση του θέματος. Πρώτα, καλό είναι ότι επιτέλους η διοίκηση του Δήμου ασχολείται συστηματικά με αυτό το θέμα, το οποίο για πάρα πολλούς μήνες σερνόταν με μισόλογα και θυμολογίες. Έστω και τώρα αρχίζει και παίρνει μια πιο ουσιαστική τροπή. Δεν θα πω τις απόψεις μου πάνω σε αυτό το θέμα, τις έχω εκθέσει σαφέστατα στη συνεδρίαση του Δημοτικού Συμβουλίου της 14ης Νοεμβρίου του 2012. Δεν θα τις επαναλάβω. Αν χρειαστεί στο μέλλον θα το κάνουμε. Θα ήθελα όμως να πω το εξής, ότι αυτό το θέμα δεν έχει αποκλειστικά νομική πτυχή. Έχει και πολλές άλλες πλευρές, τεχνικές, πραγματικές, οικονομικές. Προτείνω λοιπόν, ή μάλλον κατά τη γνώμη μου λοιπόν, χρειάζεται να συσταθεί μία επιτροπή από υπαλλήλους του Δήμου, 2 ή 3 το πολύ, με την βοήθεια ενδεχομένως 2 δημοτικών συμβούλων, ενός από την συμπολίτευση και ενός από την αντιπολίτευση, που να εξετάσει όλα τα δεδομένα, να δώσει απαντήσεις στα ερωτήματα τα οποία ερωτούνται, να δώσει διευκρινήσεις, διότι πολλά ακούγονται και πολλά ψιθυρίζονται. Να δώσει συγκεκριμένες και σαφείς απαντήσεις, να βάλει ενδεχομένως και άλλα ερωτήματα, αλλά τέλος πάντων να σταματήσει όλη αυτή η θυμολογία γύρω από αυτό το θέμα. Και πρώτα-πρώτα, αυτή η Επιτροπή μπορεί να, δεν ξέρω πώς μπορεί να την ονομάσει κανείς, ένορκη διοικητική εξέταση, απλή διοικητική εξέταση. Πάντως η δουλειά της θα είναι πάρα πολύ συγκεκριμένη. Να συγκεντρώσει όλα τα δεδομένα. Όλα τα δεδομένα, τεχνικά, πραγματικά, οικονομικά, και να τα εκθέσει σε μια αναφορά την οποία θα κάνει στη διοίκηση και στο Δημοτικό Συμβούλιο. Ούτως ώστε να ξέρουμε όλοι το τι ακριβώς συμβαίνει. Για παράδειγμα, αυτή η Επιτροπή θα πρέπει να ξεκαθαρίσει τι συμβαίνει με τη σύμβαση. Τι είναι η σύμβαση την οποία έχουμε υπογράψει με αυτούς τους ανθρώπους που μεταφέρουν το νερό. Είναι ένα διάκριτο ουρελόχαρτο, είναι, όπως αναφέρει κάποιος, ανεπαρκής νομικά, ή είναι εκείνο το οποίο πιστεύουμε εμείς ότι είναι μια σύμβαση η οποία εφαρμόζεται εδώ και πολλές δεκαετίες, κάθε φορά βελτιώνεται, έχει περάσει από αυτό τη βάσανο της δοκιμασίας, και το κυριότερο, αυτή η σύμβαση, κάτι που ενδεχομένως ορισμένοι δεν το ξέρουν, πριν υπογραφεί, περνάει από έναν λεπτομερέστατο έλεγχο από το κατεξοχήν ελεκτικό όργανο, το ελεκτικό συνέδριο. Θα μας τα πει λοιπόν αυτά η Επιτροπή. Τι προβλέπει για παράδειγμα αυτή η σύμβαση για τις μετρήσεις του νερού που παραλαμβάνουμε. Πώς μετριώνται αυτές οι ποσότητες. Είναι σωστή και αποδοτική αυτή η μέθοδος την οποία ακολουθούμε, ή μια άλλη μέθοδος θα ήταν ενδεχομένως καλύτερη. Κάποιος είχε προτείνει κάποτε σε αυτήν την αίθουσα να κάνουμε αυτό που οι ναυτικοί λένε draft survey, δηλαδή να μετράμε το πλοίο κατά κάποιο τρόπο να το ζυγίζουμε πριν από την φόρτωση, μετά τη φόρτωση, πριν από την εκφόρτωση, μετά την εκφόρτωση, και έτσι να προσδιορίζονται οι ποσότητες του νερού. Είναι αυτή μια μέθοδος, ή ενδεχομένως κάποια άλλη που θα ήταν καλύτερη από αυτή την οποία ακολουθούμε. Αυτή η αναφορά θα περιέχει επίσης το πώς γίνεται η καταγραφή των ποσοτήτων που παραλαμβάνουμε. Πώς γίνεται έτσι αυθαίρετα ή με βάση κάποιο νόμο από κάποια επιτροπή. Αυτή η επιτροπή θα μας πει επίσης στην αναφορά της ποια σχέση έχουν οι αιρετοί με όλη αυτή τη διαδικασία της παραλαβής.
Και επίσης, δεν θα περιοριστεί μόνο στο τι συνέβη εκείνη την περίοδο με τα ερωτηματικά, ας το πούμε. Αλλά θα μας πει και το τώρα τι συμβαίνει. Να προσπαθήσουμε να δώσουμε απαντήσεις και να πείσουμε, να πείσει ο Δήμος δηλαδή, ότι η μέθοδος η οποία ακολουθείται είναι σωστή. Για όλους αυτούς τους λόγους, το επαναλαμβάνω, νομίζω ότι μια τέτοια επιτροπή είναι περισσότερο από απαραίτητη. Θα μου επιτρέψετε να κλείσω με το εξής. Εξεδόθη ένα δελτίο τύπου από την τοπική του ΣΥΡΙΖΑ. Θα σχολιάσω αυτό το δελτίο τύπου αποκλειστικά στο κομμάτι εκείνο που με αφορά. Δεν είναι σαφές από το δελτίο τύπου για ποια περίοδο μιλάει. Αλλά από τα συμφραζόμενα συνάγεται ότι εννοεί και την περίοδο του 2010 κατά την οποία είχαμε την ευθύνη της διοίκησης του Δήμου. Θα ήθελα λοιπόν να πω ότι σε αυτό το δελτίο τύπου αναφέρεται ότι οι ενδείξεις οι οποίες υπήρχαν επιβεβαιώθηκαν. Δηλαδή οι ενδείξεις προφανώς αφού επιβεβαιώθηκαν θα έγιναν πλέον αποδείξεις. Ποιες είναι δεν μας τις λέει. Αλλά διαπιστώνει όμως ότι έχει στηθεί μία μηχανή και μάλιστα καλοκουρδισμένη μηχανή διασπάθησης δημοσίου χρήματος και αυτή η μηχανή είναι μεταξύ Δήμου, υδρομεταφορέων και περιφέρειας. Το ξαναλέω, σχολιάζω στο κομμάτι που με αφορά και λέω ότι πόθεν προβαίνει σε αυτή τη διαπίστωση. Γιατί έχει στηθεί αυτή η μηχανή. Και το εκφράζει κατηγορηματικά, χωρίς καμία επιφύλαξη. Γιατί, από πού προκύπτει. Δεν μας το λέει. Λέω λοιπόν ότι όσο με αφορά αυτή η βαρύτατη κατηγορία για διασπάθηση δημοσίου χρήματος, τη θεωρώ συκοφαντική και απαράδεκτη. Πληροφορήθηκα σήμερα επίσης ότι ο Αντιπεριφερειάρχης Μίσων υπέβαλε μήνυση κατά παντός υπευθύνου για αυτό το θέμα της διαφοράς. Δεν ξέρω τι περιλαμβάνει αυτή η μηνυτήρια αναφορά, οπότε δεν θα τη σχολιάσω, επιφυλάσσομαι να το κάνω στο μέλλον. Αν είναι πλέον στην αρμοδιότητα του Σαγιώτη, κατά τη γνώμη. Επίσης, θα διαφωνήσω με τον κύριο Δήμαρχο, γιατί συμμετέχω στην Οικονομική Επιτροπή, στην οποία και μειοψήφισα για το θέμα των μεταφορών του νερού, δηλαδή σχετικά με τη μεταφορή. Και το γνωρίζει και οι άλλοι συνάδελφοι. Εμείς δεν πήραμε καμία απόφαση νομικής κάλυψης ή νομικής νομικής στην δικηγόρο του Δήμου, γιατί αυτό δεν ήταν μέσα. Η απόφαση που πήρε η Οικονομική Επιτροπή είναι να πάει στην δικηγόρο για γνωμοδότηση και μετά να ξανάρθει στο Δημοτικό Συμβούλιο. Αυτή είναι η απόφαση. Επομένως, άλλο τόμα, άλλο πράγμα. Κάπου ο κ. Δήμαρχος και τα μπερδεύει και νομίζω δεν παρακολουθεί όταν συμμετέχει στην Οικονομική Επιτροπή. Αυτή είναι η απόφασή μας. Επίσης, αφού δεν θα πω τώρα στο θέμα του νερού, ή τις απόψεις μου ξεχοποίησης στην Οικονομική Επιτροπή, εάν γίνει θέμα, θα το κουβεντιάσουμε και αυτό έχω προτείνει κιόλας, αφού έχει πάρει τόσο μεγάλη έκταση, πρέπει να κουβεντιάσει το Δημοτικό Συμβούλιο, να πάρει θέση στο Δημοτικό Συμβούλιο και να ξεκαθαριστούν κάποια πράγματα. Γιατί είναι πολύ σοβαρό και έχει απρόβλεπτες συνέπειες αυτή η υπόθεση. Διαφορές των μελών και εκεί. Μιλάμε για διαφορές των μελών για το 2010-2011. Έρευνα για το 2012 έχει γίνει ή θα γίνει. Τι προβλέπετε γι' αυτό. Πρέπει να ψάξουμε γιατί υπάρχουν διαφορές και ποια είναι τα αίτια. Γιατί στην Οικονομική Επιτροπή θέλαμε να αναθέσουμε την υπόθεση σε δικηγόρο. Για να την καλύψει τυχόν
δικές σας ποινικές ευθύνες, οι οποίες μπορούν να σας καταλογιστούν σύμφωνα με το γράμμα του νόμου? Με ρωτάνε, κύριε Αντιδήμαρχε Οικονομικών, οι δημότες, να τους ενημερώσω πότε γνωριστήκατε με τον κύριο Λεβεντάκη, προεκλογικά σε μια παραλία που σας κάλεσε ο ιδιοκτήτης της Αθήνας ή μετεκλογικά, με το θεσμικό ρόλο που σας εμπιστεύτηκε για τρίτη συνεχόμενη χρονιά ο Δήμαρχος. Θα λύσετε μια πορεία σε πολλούς εταιρείες. Υπάρχουν και άλλοι σύμβουλοι που τους έγινε πρόταση να πάνε για καφέ στη συγκεκριμένη καντίνα. Κύριε συνάδελφε, φίλοι μου, που είσαστε εκπαιδευτικός, η πόρτα σας πρέπει να είναι ανοιχτή όταν υπάρχουν τέτοιου είδους επισκέψεις. Και ομιλώ για τις συνεχικές συναντήσεις με τον υδροματαφορέα και όταν είναι στην Έγινα, η πόρτα του γραφείου σας είναι κλειστή. Έχει γίνει σλόγγαν αυτό. Έκλεισε η πόρτα του αντιμάτων που ήρθε ο υδροματαφορέας. Η περιφέρεια έστειλε δελτίο τύπου σήμερα, έχει αναπτυχθεί σε 2 εφημερίδες ηλεκτρονικές στη Νέα Εποχή και στο Έγινα Live, και λέει μέσα στο δελτίο τύπου ότι η περιφέρεια έχει κάνει έλεγχο για τα έτη 9, 10, 11 και μέχρι Αύγουστο του 12. Γιατί αυτή η διαφορά, γιατί ο Δήμος δεν κατάφερε να καλύψει όλο αυτό το κενό και γιατί άφησε την πρωτοβουλία στην περιφέρεια και δεν έχει η ίδια η Δημοτική Αρχή προχωρήσει στο να κάνει μηνυτήρια αναφορά για να απαντώσει υπευθύνου εάν και όπου προκύπτει. Άρα από αυτό το πράγμα εγώ πιστεύω ότι αυτό που έγινε προχθές στην Οικονομική Επιτροπή και επαρτεύτηκαν οι περισσότεροι οικονομικοί σύμβουλοι, οι δημοτικοί σύμβουλοι, ήταν ουσιαστικά για να δοθεί νομική κάλυψη στο να υπερασπίσει πιθανή αμέλεια του Δημάρχου και όχι να διερευνήσει το θέμα. Και τελειώνοντας, θα πω ότι στην επιστολή αυτή που έστειλαν, στην οποία επικαλούμε ότι είναι άμεσο το θέμα και μπορούσε να βγει προημερήσια διάταξη από τους συμβούλους, και θεωρώ ότι γι' αυτό δεν κοινοποιήθηκε στους συμβούλους, για να μην δεθεί σαν τέτοιο θέμα. Δηλαδή, εάν υπάρχουν ακόμα απώλειες, εάν ακόμα υπάρχουν διαφορές, αυτό σημαίνει ότι γίνεται και αυτή τη στιγμή. Αυτή τη στιγμή δηλαδή δημιουργούνται καινούργιες απώλειες και καινούργιες διαφορές. Όπερ σημαίνει βλάβη στο συμφέρον του Δήμου, άρα σύμφωνα με τον κανονισμό λειτουργίας του Δημοτικού Συμβουλίου μπορεί να συζητηθεί το θέμα προημερήσιας διάταξης. Η πρόταση είναι αυτή περίπου, όπως την ανέφερε ο κ. Κουκούλης, να συγκροτηθεί άμεση επιτροπή διερεύνησης και όσο διαρκεί η έρευνα να απαραχθούν το καθηκόντων τους ο Δήμαρχος και οι υπόλοιποι εμπλεκόμενοι αντιδήμαρχοι. Πάνω που ο κύριος εδώ, ο Παπαϊωάννου, έφυγε από την αίθουσα, ζήτησε την απαλλαγή μας. Δεν μπορώ να καταλάβω πώς ζητάει την απαλλαγή από άτομα που έχουν αναδείξει το θέμα. Αυτό είναι φάσκη και αντιφάσκη ο κ. Παπαϊωάννου. Και θέλω να επιστήσω την προσοχή, επειδή το θέμα είναι πολύ σοβαρό και έχει πάρει το δρόμο του πλέον, δηλαδή έπρεπε να γίνει, ίσως και εγώ έκανα λάθος το καλοκαίρι που μίλησα με τις διαφορές και τόσο έντονα, επειδή δυστυχώς ή ευτυχώς είμαστε εξαρτημένοι. Ακόμα η Αίγινα όχι μόνο δεν έχει ολική επάρκεια νερού, αλλά και το νερό που έχει είναι φάλμηρο. Μέχρι να δοθεί λύση, που αυτό είναι με τον υποθαλάσσιο αγωγό, σχετικά με την υπόθεση των διαφορών που υπάρχουν με τον έναν υδρομεταφορέα, όλοι μας πρέπει να είμαστε προσεκτικοί. Θα συμφωνήσω με την πρόταση του κ. Τάκη Κουκούλη, του πρώην Δήμαρχου, να γίνει μια διαπαραταξιακή επιτροπή, γιατί βλέποντας και το θέμα ως προς το βάθος, να μην βιαζόμαστε, γιατί μπορούμε να βρεθούμε και ορισμένοι και κατηγορούμενοι. Να προσέχουμε τι λέμε. Αυτά ήθελα να πω για τις διαφορές του νερού, και από τη στιγμή που υπάρχει η διαδικασία και έχει κινηθεί, δεν γίνεται δηλαδή αυτή η διοίκηση να αναδειχθεί αυτό το θέμα. Γιατί δεν έχει στο αναδείξει το θέμα, οι διαφορές που υπήρχαν.
Αλλά θα πρέπει όμως αυτές οι διαφορές να αποδειχτούν. Να γίνει η διαπαραταξή. Προτείνω στον Δήμαρχο να φωνάξει ο επικεφαλής των δημοτικών παρατάξεων, να γίνει μια διαπαραταξιακή επιτροπή. Τα στοιχεία υπάρχουν σε όλους, μπορούν να μεταδώσουν υπηρεσίες και εάν είναι κάτι που είναι υπέρ του Δήμου, βεβαίως ο Δήμος, γι' αυτό έστειλε και ο Δήμαρχος το θέμα στην Οικονομική Επιτροπή, βεβαίως ο Δήμος να δικαιωθεί. Απλώς πρέπει να είμαστε λίγο πιο προσεκτικοί στις κινήσεις μας, γιατί σας είπα ότι δυστυχώς όπως βλέπετε δεν υπάρχουν και άλλοι που έρχονται να δώσουν προσφορά για το θέμα. Έχει δοθεί, όπως είπαμε, με απόφαση της Οικονομικής Επιτροπής εξοδότηση στην δικηγόρο του Δήμου να διαχειριστεί αυτό το θέμα και να καταλήξει σε κάποια συμπεράσματα και προτάσεις προς τη διοίκηση του Δήμου. Βεβαίως, αναγνωρίζουμε και την ευθύνη και τη συμμετοχή των Δημοτικών Συμβούλων στην αναγνώριση αυτών των δυνατοτήτων για την υποστήριξη του Δήμου μας μέσα και από μια ομάδα εργασίας, αν θέλετε, όπου μπορούν να συμμετέχουν εργαζόμενοι του Δήμου και πιθανόν δημοτικοί σύμβουλοι, όπως αναπτύχθηκε σαν πρόταση. Αυτό θα συμβεί μετά την κατάθεση αυτής της πρότασης, αν θέλετε, σε εισαγωγικά ίσως από πλευράς της δικηγόρου του Δήμου της Έγινας. Εμείς θέλω να πω εξ αρχής, και αγαπητοί συνάδελφοι και φίλοι της Έγινας και συντοπίτες, ότι αυτή η διοίκηση του Δήμου βάζει κόκκινη γραμμή σε ζητήματα που αφορούν το ήθος και την πολιτική ευθύνη. Βεβαίως υπάρχουν μερικοί επικίνδυνοι οι οποίοι θέλουν να δημιουργήσουν μια ατμόσφαιρα ηθικής ομηρίας. Αυτό πρέπει να το αντιμετωπίσουμε σε συνεργασία. Συμπολίτευση και αντιπολίτευση. Αυτό επιβάλλουν οι συνθήκες, αυτό επιβάλλει και το δημόσιο συμφέρον, αυτό εξυπηρετεί τους Αιγινήτες και την πρόοδο του τόπου μας. Αστήρικτες αυτές τις καταγγελίες και ιδεογράμματα, αν το επιτρέπετε, νομίζω ότι συμφωνείτε, δεν πρέπει και δεν μπορούν να έχουν θέση σε αυτό το συγκεκριμένο χώρο. Όσον αφορά το κέντρο υγείας,